Καλησπέρα, βρισκόμαστε στη ζωντανή σύνδεση του Αθηνών Αρένα. Η νέα ελληνική τηλεόραση τιμάει για 26η συνεχόμενη χρονιά αυτόν τον λαμπρό διαγωνισμό. Ονομάζομαι Γιώργος Καρμίδης, είμαι εδώ πέρα να απονέμω μαζί με τον φίλο μου τον Νίκο Κάλαντα το βραβείο, ένα Όσκαρ βασικά του καλύτερου γκόμενου της χρονιάς που μας πέρασε το 2009. Και μπάλα σε ενδιαφέρει, με φωνάζουν Λίκο ή αλλιώς φιλετές μας στην ομάδα. Έχω το 45 Βαλεντίνο Ρώση, γιατί ως μηχανάκι με φωνάζει, πρέπει να οδηγώ και μια μηχανή. Σήμερα θα υποδεχτούμε εδώ τον Νίκο Κάλαντα για την απονομία του βραβείου. Νίκο, παρακαλώ, θα έρθει στη σκηνή. Ας υποδεχτούμε όλο τον Νίκο, χειροκροτήστε παρακαλώ. Είναι μαζί μας εδώ στη ζωντανή σύνδεση ο Νίκο, παρακαλώ Νίκο, έλα. Από ό,τι θυμάμαι Νίκο, είμαστε εδώ πέρα στη ζωντανή σύνδεση, αισθάνομαι πάρα πολύ κοινό, βαβούρα, πλήθος, χειροκρότημα. Είμαστε εδώ με τον Νίκο, ο περσινός συμμετοχής ο κάτοχος του Όσκαρ καλύτερου γκόμενου που θα απονέμει στον νικητή αυτό το βραβείο. Όχι, είμαστε εδώ πέρα στο τέλος θα έχουμε ζωντανά και τον Σάκη τον Ρουβά για να το μας πει ένα τραγούδι. Παρακαλώ να λείπουν τα σχόλια κατά το κοινό, γιατί κάποιος το ξυνά και σχολιάζει και δεν μπορώ, γιατί και από το κοντρόλ μου λένε να τελειώνω. Γιατί σε λίγο πρέπει να έχουμε break. Και τέλος πάντων έχουμε μαζί τον Νίκο Κάλαντα, τον περσινό κάτοχο αυτού του βραβείου και πολυγραμμένο ποδοσφαιριστή, συγγραφέα, μπακάλι και χασάπι. Νίκο, έχεις την κάρτα με τα αποτελέσματα? Ναι, έχουν ενημερώσει πριν από λίγη ώρα για τα... Από το κοντρόλ. Το κοντρόλ, όχι, μου έχουν δώσει κάρτα. Εσύ έχεις καλιά γνώμη για το ποιος... Εγώ πιστεύω πως ο περσινός νικητής, γιατί με ειδοποίησαν από το κοντρόλ, είναι ο Νίκος Καβουρδίρης. Αλλά από ό,τι φαίνεται έχεις αντίστοιχη άποψη. Αντίθετη άποψη, μακριά. Αντίθετη, γιατί? Είναι κάποιος πολυδραβευμένος. Πολυδραβευμένος, Έχει εργαστεί και ο Μπακάλης, πολύ καλός. Και γνωστός μπασκετμπολίστας λοιπόν, έχει παίξει χρόνια επαγγελματικό Ολυμπιάδας. Πολύ πόντι τη χρονιά. Είναι και πολύ καλός παίκτης. Πέρυσι είχε και πρώτος στο διαγωνισμό που συμμετείχα και εγώ για τους καλύτερους μάγους. Ήταν ο Φέδων. Είχε αποτυπωθεί κάποια συγκεκριμένη στιγμή. Αν μπορείτε να κρατάτε, παρακαλώ, χαρά μου. Πες μου τι κάνεις την ερώτηση. Ποια στιγμή σου αποτυπώθηκε στο μυαλό με το Φέδων? Είχε πει ο Γιούρι, είχε πει Don't do it, Φέδων. Don't do it, Φέδων. Και ο Φέδων του είχε κάτι αυτό. Είναι και από πολλές μεγάλες. Αλλά μην συνεχίσεις Νίκο, πάμε σε ένα διαφημιστικό break. Και μπορούμε να υποδεχθούμε στη σκηνή τον Φέδων. Λάθος, είναι ένα λάθος αυτό. Ναι, η δική μου κάρτα είναι λάθος, με ενημέρωσαν μόλις τώρα το κοντρόλ. Πρόκειται για νέα ψηφοφορία, είναι μόλις τώρα. Έχουμε δει τα αποτελέσματα. Α, εδώ η κάρτα. Τι σου λέει. Επίτηδες ο παδούς του Σάκο που έχουν ξεγηθεί τους δρόμους σαν εμετό, σαν διάρρεια μπορώ να πω. Δεχόμαστε επίθεση με πέτρες, γουρούνες, τα πάντα. Συγγνώμη για αυτή τη μικρή διακοπή, θα σε φέρω ξανά το μικρόφωνο Νίκο. Τι σου λέει αυτό το πράγμα, Γιάννη. Μόνο λέει από άλλη θα αρχίσει. Λοιπόν, έχουμε Υποδεχτούμε τον Άγη Κόλια.